Γεια σας παιδιά, παίζω παρκούρ. Μη με βλέπετε έτσι. Πρέπει να νικήσω παιδιά αυτά τα παρκούρ. Αυτά τα κάνω εδώ και ένα μήνα. Είμαι πολύ καλή όμως αυτό και το κάνω. Αυτή που το παίζει τώρα βέβαια είμαι εγώ με την αδερφή μου. Οπότε θα πω στην αδερφή μου να βγει γιατί κρατάω την κάμερα και δεν μπορώ αλλιώς. Ναι βρε παιδιά, τώρα έχω και το μικρόφωνο εδώ που ακούγεται και δεν μπορώ. Ναι, ωραία. Παιδιά, θέλετε να πάμε Brookhaven? Κωνσταντίνα, μπες Brookhaven. Όχι, δεν θέλω. Πω, καλά βρε Κωνσταντίνα. Έλα να παίξουμε λίγο αυτά τα Έλα παρκούρ. για τους συνδρομητές μας. Δεν ξέρω, δεν μιλάνε ελληνικά. Όλοι μιλάνε ελληνικά. Πήγαινε. Ένα λεπτό, άμα χάσω. Ωραία Κωνσταντίνα. Οκ. Μπράβο. Όσοι θέλετε να δουν το όνομά της, κάντε like και εγγραφή. Να τους το δείξω ένα λεπτό. Ναι, θα πάμε στο προφίλ της αδερφής. Ένα λεπτό, Μαρή. Λοιπόν, το όνομά της είναι αυτό εδώ. Daisy. Είναι αυτό εδώ, το Daisy, όλοι το βλέπετε. Κωνσταντίνα, φέρε το λίγο πιο κοντά στην κάμερα. Είναι αυτή εδώ η κοπέλα, έχει Daisy εδώ. Πάτα λίγο τον εαυτό σου να το δούνε. Το προφίλ της είναι κάπως έτσι. Τη λένε Νούντα 600. Όποιος θέλει το σημειώνει. Τέλος πάντων.